είμαστε φίλες και φίλοι face to face. Γυρίσαμε κοντά σας με ένα θέμα που αφορά πάρα πολλούς γονείς και πάρα πολλά παιδιά. Νομίζω ότι είναι δουλειά των παιδιών, όμως, όπως θα μας πει και η δική μας. Αλλά οι γονείς έχουν την ευθύνη. Κοντά μας λοιπόν η κυρία Ειρήνη Κιάμου. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Είστε παθολόγος λόγου και ομιλίας. Καλά το είπα. Άρα λοιπόν το θέμα μας σήμερα, για να το κωδικοποιήσω, είναι πώς φίλες και φίλοι να διαβάσουμε τα παιδιά μας. Κυρία Κιάμου, εμείς να τα διαβάσουμε τα παιδιά μας ή μόνο τους να διαβάσουν? Το πρώτο ερώτημα. Πολύ ωραία ερώτηση. Καταρχήν να ξεκινήσουμε ότι ο στόχος είναι τα παιδιά να διαβάσουν μόνα τους, να είναι ανεξάρτητα. Από την πρώτη δημοτικού? Δεν είναι εφικτό. Τι ωραία που θα ήταν εκείνη αυτό από την πρώτη δημοτικού. Θα ήταν εκπληκτικό. Η αλήθεια είναι ότι αντικειμενικά, για να μπορέσει ένα παιδί να μελετήσει, πρέπει να σκεφτούμε ποιες είναι οι δεξιότητες που πρέπει να έχει εξασκήσει. Πρέπει λοιπόν να πάμε ένα βήμα πίσω. Άρα να δούμε αν ένα παιδί μπορεί να οργανώσει τον εαυτό του, μπορεί να οργανώσει το χρόνο του, μπορεί να οργανώσει το χώρο του. Πάμε λοιπόν με λίγα βήματα πίσω. Τα βάζετε όλα λοιπόν. Και χώρος και χρόνος που πρέπει να διδάξουμε οι γονείς, το παιδάκι, πριν από το διάβασμα. Αυτό ακριβώς. Να. Μερικές φορές όταν οι γονείς απευθύνονται σε μένα, αντιμετωπίζουν την πρώτη δημοτικού σαν ένα διακόπτη. Είναι λίγο αστείο αυτό. Ότι τώρα είναι στην πρώτη δημοτικού, τώρα είναι έτοιμο να μάθει πληροφορίες, να γίνει μαθητής. Δυστυχώς δεν υπάρχουν κουμπάκια που αλλάζουν στα παιδιά ξαφνικά ο διακόπτης. Άρα πρέπει λίγο να τα προετοιμάσουμε γι' αυτό. Στην πρώτη δημοτικού, λοιπόν, καλό θα ήταν οι γονείς να βοηθήσουν όσον αφορά τη μελέτη του παιδιού. Πάντοτε όμως, σαν στόχο, αφενός να μην το επιβαρύνουμε συναισθηματικά, να του δίνουμε την αίσθηση της πληρότητας, ότι τα καταφέρνει, ότι μπορεί να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις της τάξης του και μέσα σε λογικά πλαίσια, σε χρονικά περιθώρια, τα οποία δεν θα υπερβαίνουν. Ποια τάξη? Δηλαδή, είναι υπερβολικό. Καμιά φορά ακούω γονείς να λένε «Μα διαβάζουμε όλο το απόγευμα» ή «Όλο το βράδυ, φτάσαμε στις 10 τη νύχτα». Λέω «Για όνομα του Θεού, αυτό είναι υπερβολή». Πρέπει να ξεχνάμε ότι τα παιδιά έχουν πολλούς ρόλους. Και ο βασικός τους ρόλος είναι τα παιδιά. Άρα χρειάζεται να μελετήσουν, χρειάζεται όμως και να παίξουν και να μην πέσουμε στην παγίδα οι γονείς, να είμαστε οι δάσκαλοι τους. Να μην χάσουμε το γονεϊκό μας ρόλο, γιατί ο γονεϊκός ρόλος δεν είναι μονάχα να είμαστε δίπλα τους και να βοηθήσουμε στη μελέτη. Πολύ ωραία το λέτε. Ο γονεϊκός ρόλος έχει και συστηματική χρειά. Μας έχετε δώσει κάρτες με 10 tips, να το πω έτσι, με 10 σημεία που πρέπει να προσέξουμε. Προτείνω να πάμε να τα δούμε για να μπούμε έτσι σε ένα κώδικα στην κουβέντα μας και θα το αναλύσουμε κι άλλο. Βλέπουμε λοιπόν. Καταρχήν, συζητήστε με πολύ ήρεμο τρόπο. Να δούμε λοιπόν τι έχουμε να μελετήσουμε. Μιλάω τώρα για τα πρωτάκια, δευτεράκια στα αρχαία. Τα παιδάκια, με ποιο τρόπο θα οργανώσουν το διαβασμά τους, με τι θες να ξεκινήσουμε πρώτο. Πολύ σημαντικό και αυτό. Δεν σημαίνει ότι ο γονιός πρέπει να αποφασίσει θα ξεκινήσουμε με τη γλώσσα. Μπορεί να θέλει να ξεκινήσει με τα μαθηματικά. Αφήστε το να το κάνει, δώστε του την επιλογή. Άρα αμέσως δίνουμε την πρωτοβουλία στο παιδί. Ακριβώς. Δίνουμε πρωτοβουλία στο παιδί και του δίνουμε την αίσθηση ότι μπορεί να οργανώσει το διάβασμά του, τη μελέτη του. Ωραία. Πάμε στο δεύτερο. Το δεύτερο λοιπόν είναι να αποφεύγουμε πότε. Το πότε και το πού και με το ποιο. Έτσι. Δηλαδή τώρα, όταν λέμε το πότε, δεν μπορεί ένα παιδάκι με το που μπει στο σπίτι να φάει μια μπουκιά και μέσα να ξεκινήσει τη μελέτη γιατί μετά έχει τζούντο ή γιατί μετά έχει πιάνο ή γιατί μετά έχει οτιδήποτε. Πρέπει να του δώσουμε λίγο χρόνο να ηρεμήσει, να χαλαρώσει, να βρει τους ρυθμούς του. Ακριβώς. Εάν το πρόγραμμα που έχουμε αποφασίσει να οργανώσουμε στο παιδί μας με εξωσχολικές δραστηριότητες είναι εξαιρετικά βεβαρημένο, θα πρέπει να το ξανασκεφτούμε. Άρα αφαιρούμε πράγματα αν έχουμε πνίξει το παιδί με πολλές δραστηριότητες. Ακριβώς. Έτσι. Και σημασία βέβαια έχει και πού μελετάμε τελικά. Σε ποιο χώρο. Πού θα μελετήσουμε. Εάν μελετήσουμε στην κουζίνα ή στην τραπεζαρία, που είναι συχνό φαινόμενο σε ελληνικές οικογένειες, είναι δύσκολο για ένα παιδί να συνεργαστεί. Γιατί η μαμά θα μιλήσει και σε κάποιο άλλο παιδάκι, αν υπάρχει άλλο παιδάκι μέσα στο σπίτι. Γίνονται πολλά πράγματα μέσα στο σπίτι, τα οποία στην κουζίνα μαγειρεύουμε, θόρυβοι. Μπορεί να υπάρχει μια τηλεόραση κάπου εκεί ανοιχτή ή στο σαλόνι. Άρα λέτε στο χώρο του, στο δωμάτιό του, στο γραφείο του. Ναι. Από την πρώτη δημοτικού για να το μάθει, φαντάζομαι. Από την πρώτη δημοτικού σίγουρα. Από την πρώτη δημοτικού και επίσης να είναι το γραφείο του, το οποίο γραφείο του θα είναι χωρίς
άλλα αντικείμενα. Εντελώς άδειο το γραφείο. Τελείως στήρο γραφείο. Τι λέτε τώρα. Λοιπόν, πάρα πολλά παιδάκια. Άντε να έχει μια μολυβοθήκη, ας πούμε. Ναι, ξέρετε όμως, τι ενδιαφέρον που είναι να παίζω εγώ με το μολυβάκι μου, το οποίο μολυβάκι μου με την ξύστρα μου που έχει πάνω το αγαπημένο μου ήρωα, ή τι όμορφα που είναι να παίζω με τη γόμα μου. Κυριολεκτείτε δηλαδή, εντελώς άδειο το γραφείο. Είμαι ξεκάθαρη. Άδειο το γραφείο, θα έχουμε πολύ απλά αντικείμενα. Υπάρχουν θεαματικά μολύβια για να έχουν τα παιδιά. Έχω θέμα, Κυριακιά μου. Πρέπει να κατεβάσω πολλά πράγματα στο γραφείο. Λοιπόν, κοιτάξτε. Υπάρχουν πολύ όμορφα μολύβια, πολύ ωραίες γόμες, πολύ ωραίες ξύστρες. Ναι. Είναι εντάξει. Μπορούμε να τα κρατήσουμε αυτά, να μην τα φέρουμε στο παιδί, αλλά τον ζωγραφίζει. Μάλιστα. Όχι Όταν κάνει διαβάζει. άλλες δραστηριότητες. Όχι όμως όταν μελετάει τα μαθήματά Χαίρομαι του. που το λέτε, θα επιληφθώ. Πάμε στο 4. Επίσης, μην βάζετε τροχήλετες καρέκλες. Οι τροχήλετες καρέκλες είναι πολύ χαροπές και πολύ ευχάριστες για να μπορούμε να παίζουμε και να γυρίζουμε γύρω-γύρω. Γυρίζουν γύρω-γύρω, κουνιόνται. Ένα παιδί το οποίο μπορεί να έχει και μια μικρή δυσκολία στη διατήρηση προσοχής του, το βρίσκει πολύ πιο εύκολο να χάσει την προσοχή του εφόσον θα κουνιέται πέρα δόθε. Κοιτάξτε τώρα κάτι που δεν του πάει το μυαλό του γονιού, επουδενή. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Και επειδή είναι μόδα να αγοράσουμε τροχήλετες καρέκλες στα γραφεία, τα παιδικά γραφεία των παιδιών. Ποια μόνο τέτοιες είναι για τα γραφεία. Ακριβώς. Δεν σκεφτόμαστε ότι η τροχήλετη καρέκλα θα είναι η καρέκλα αυτή που θα οδηγήσει το παιδί μου στο χαζεύι. Αυτό που λέτε τώρα, σας λέω, δεν νομίζω ότι ο γονιός το έχει φανταστεί. Ναι. Οπότε συζητάμε σταθερές. Τώρα, υπάρχει περίπτωση ένα παιδάκι να θέλει να μελετήσει τα μαθηματικά με τον παππού του. Αφήστε το να το μελετήσει με τον παππού του. Μπορεί να θέλει κάποιος να το μελετήσει με τη μαμά του. Αφήστε τη μαμά. Δηλαδή, υπάρχουν δικαίωμα επιλογής. Ακριβώς. Υπάρχουν αγαπημένα θέματα για εμάς τους ίδιους τους ενήλικες. Υπάρχουν λοιπόν θέματα που θα διαχειριστούμε καλύτερα το παιδί μας και φυσικά το παιδί αυτό το εισπράττει. Άρα καταλαβαίνει ότι αν τα μαθηματικά δεν είναι το αγαπημένο του μπαμπά μου, αλλά είναι του παππού μου, ο παππούς είναι πιο ήρεμος όταν το κάνω μαζί του. Άρα προσεγγίζω τον παππού. Άρα κατάλαβα. Είναι επιλογή ο παππούς ή η μαμά ή τέλος πάντων και να ζητήσω βοήθεια από το μεγαλύτερο αδερφάκι μου. Δεν είναι κακό αυτό. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή, να είναι ένα πρόσωπο μόνο που εμπλέκεται. Τώρα. Δηλαδή, αν είναι μία ο παππούς, μία ο αδελφός, μία ο μπαμπάς, δεν είναι κακό αυτό, επιτρέπεται. Δεν είναι κακό για συγκεκριμένα θέματα όμως. Δηλαδή, τα μαθηματικά, αν τα έχει αναλάβει, παραδείγματος χάρη, ο αδερφός μου είναι ο αδερφός μου, το πρόσωπο αναφοράς μου. Ωραία. Έχει σημασία να υπάρχει ένα πρόσωπο αναφοράς. Σωστά. Ωραία, έτσι. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα, να δούμε λίγο η δασκάλα πάλι τι ζητάει. Είναι σημαντικό να ξέρουμε η εργασία που στέλνει η δασκάλα, τι ακριβώς περιέχει. Υπάρχουν ασάφειες μερικές φορές. Άλλοι γονείς αισθάνονται ότι είναι υπερβολικά μεγάλη εργασία για το σπίτι. Άλλοι γονείς αισθάνονται ότι μάλλον η δασκάλα έχει ζητήσει πολύ περισσότερα από αυτά που μου λέει το παιδί μου. Άρα αρχίζουν μετά και μπλέκονται στο να αναζητήσουν στο ίντερνετ, να αναζητήσουν σε βιβλία. Οπότε το παιδί πνίγεται. Γονιού με τον εκπαιδευτικό για να ξέρουν που πατάνε. Και σημαντικό εδώ, οποιαδήποτε γνώμη και αν έχω για την εργασία της δασκάλας, μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει η εργασία που έχει δώσει αυτή η γυναίκα και ο τρόπος που το έχει παρουσιάσει το παιδί, δεν σχολιάζω. Δεν μπαίνω στο ρόλο του εκπαιδευτικού να τον ακυρώσω στα μάτια του παιδιού. Ακριβώς. Γιατί μετά χάνουμε το παιχνίδι. Αρχίζουμε λοιπόν πια και λέμε τώρα ότι η δασκάλα μας δεν είναι η σωστή δασκάλα για μένα. Άρα το παιδί την ακυρώνει, άρα την να μάθει. Ακριβώς. Λοιπόν, στο παιδί σας λέτε τώρα δείξτε μια θετική στάση, αυτό που είπατε. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Πάμε και στο επόμενο. Και είναι βασικό, το καταλαβαίνουμε όλοι. Εξηγήστε λοιπόν στο παιδί σας πώς να κάνει ένα πλάνο με προτεραιότητες. Και να το οδηγήσει προς την εξαρτησία. Ναι. Άρα, για μεγάλες τάξεις, όταν έχω ένα παιδί τρίτης, τετάρτης, δημοτικού πια, μπορεί ξεκάθαρα να έχει τις εργασίες της ημέρας και δίπλα να εκτιμήσει από μόνο του περίπου πόση ώρα χρειάζεται γι' αυτό. Πάμε να δούμε και τα επόμενα. Εφαρμόστε κάποιες από τις γνώσεις του στην καθημερινότητά του. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί ξέρετε, επειδή στην καθημερινότητά μας το λεξιλόγιό μας και δεν το αυξάνουμε, πολύ συχνά τα παιδιά έρχονται με έννοιες που σχετίζονται ειδικά με τα μαθηματικά ελάχιστες φορές στην καθημερινότητά τους. Για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι ένα παιδί πάει πρώτη Δευτέρα Δημοτικού και ασχολείται με την πρόσθεση και την αφαίρεση. Ναι. Όταν βάζουμε τα πιάτα στο τραπέζι, του λέμε στρώσουμε το τραπέζι. Μα έχουμε βάλει μόνο 2 πιάτα, είμαστε 4. Πρέπει να προσθέσουμε και άλλα πιάτα στο τραπέζι. Άρα όχι να βάλουμε. Στη ζωή όχι μας. να βάλουμε και άλλα πιάτα, να προσθέσουμε. Ναι. Όταν το παιδί πάει στο σχολείο και ακούει την έννοια πρόσθεση, τι είναι αυτό, δεν το έχω ξανακούσει. Βάζω και άλλα πιάτα. Ακριβώς, έτσι. Αφαιρώ. Είναι πάρα πολλά αυτά που έχουμε βάλει. Πρέπει να αφαιρέσουμε μερικά μήλα από το καλάθι, παράδειγμα. Ας το βάλουμε στην καθημερινότητά μας. Μ' αρέσει που το λέτε έτσι παραστατικά, γιατί όσοι το ακούνε και όσοι μας παρακολουθούν βάζουν αμέσως τη λογική αυτή που δίνεται. Ναι, και είναι καλό νομίζω. Ναι.
Λοιπόν, βοηθήστε το παιδί να οργανώσει την τσάντα του και φροντίστε να δίνετε το καλό παράδειγμα. Άλλο θέμα τώρα εδώ. Πολύ μεγάλο θέμα. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Είναι λίγο αστείο να ζητάμε από ένα παιδί να έχει οργανώσει το γραφείο του, να έχει οργανώσει την τσάντα του, να είναι ακριβώς την ώρα του, όταν η μαμά ή ο μπαμπάς δεν έχουν οργανώσει τα δικά τους πράγματα ή δεν έχουν οργανώσει το χρόνο τους. Θα σου πει το παιδί, δάσκαλε που δίδασκες και λόγω δεν εκράτης και καλά θα κάνει να σου πει. Ακριβώς. Και ξέρετε, αυτό μπορεί να μην στο πούνε. Αν στο πούνε είναι καλό, γιατί τουλάχιστον σε φέρνουν αντιμέτωπο με την πραγματικότητα και μπορούν να το συζητήσει μαζί τους. Αλλά τα παιδιά σίγουρα το ξέρουν και το σκέφτονται. Και το εφαρμόζουν και πολλές φορές δεν το παίρνουμε και εμείς μυρωδιά. Ακριβώς. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, αναγνωρίστε την προσπάθειά του και κρύψτε την απογοήτευσή σας. Ακόμη δηλαδή και για το μικρό που θα κάνει ένα παιδί πρέπει να πάρει ένα μπράβο. Επιβραβεύουμε πάντα την προσπάθεια και όχι το αποτέλεσμα. Αυτό πρέπει να το θυμόμαστε οι γονείς. Λέμε λοιπόν, μ' αρέσει που προσπαθείς, μ' αρέσει ότι το βάλες κάτω, μ' αρέσει που παρότι είναι δύσκολο και το βλέπω ότι σε δυσκολεύει, εσύ όμως είσαι εκεί. Τι ωραία που και τα το λέτε. παλεύεις. Δεν έχει σημασία μόνο το αποτέλεσμα. Η μελέτη είναι η καθημερινή μας ζωή, στους ενήλικες είναι η δουλειά μας. Το παιδί δεν πρέπει να μάθει να παραιτείται. Άρα λοιπόν δεν του κόβουμε τα φτερά, επισημένοντας το κακό πιθανώς, το κακό αποτέλεσμα. Σε κάθε βηματάκι του δίνουμε ένα θετικό λόγο. Ακριβώς. Ωραία. Ακριβώς. Και το τελευταίο που έχουμε, μέχρι να το δούμε, το είδαμε. Λοιπόν, αν τυχόν, υποθετικά τώρα, ένα παιδάκι, παρόλες τις προσπάθειές μας και αν υποθέσουμε ότι ακολουθούμε αυτά τα βήματα, δεν τα βγάλει πέρα, τότε σημαίνει ότι κάτι συμβαίνει. Έτσι. Άρα, δεν υπάρχει παιδί που να θέλει να γίνει κακός μαθητής. Αυτό είναι δεδομένο. Δεν έχω συναντήσει κανένα παιδί ούτε στην Ελλάδα ούτε στην Αμερική που να ήρθε να το δω και να πει θέλω να είμαι κακός μαθητής. Δεν υπάρχει αυτό. Λοιπόν, τα παιδιά θέλουν να είναι καλοί μαθητές. Πρέπει με τις κεραίες μας να πιάσουμε τα μηνύματα που εκπέμπουν. Άρα, θέλουν και κάπου κολλάνε. Κάτι τους δυσκολεύει. Τι είναι αυτό? Πρέπει να καταλάβουμε τι συμβαίνει και δυσκολεύεται το παιδί. Πολλές φορές είναι πολύ απλά πράγματα που δεν τα καταλαβαίνουμε αμέσως. Όμως, όταν καταλάβουμε την πηγή του προβλήματος και το λύσουμε, τότε τα πράγματα είναι πολύ καλά. Θα σας θέσω αμέσως το ερώτημα, γιατί ο κόσμος έχει αρχίσει και έχει απορίες, πριν σας θέσω δικές μου απορίες. Γυρίζει ένα παιδί κουρασμένο από το σχολείο και δεν θέλει να αναλάβει τα μαθήματά του. Το αφήνουμε να ξεκουραστεί, το αφήνουμε να κοιμηθεί, το πιέζουμε να διαβάσει, τι κάνουμε? Εξυπακούεται ότι όταν ένα παιδί είναι κουρασμένο, το αφήνουμε να ξεκουραστεί. Αυτό που δεν ξέρω είναι αν είναι μια ρουτίνα. Εάν δηλαδή ένα παιδάκι καθημερινά επιστρέφει στο σπίτι εξαντλημένο και φτάνουμε στο σημείο να μην μπορεί να μελετήσει, τότε θα πρέπει να δούμε μήπως κάτι συμβαίνει στη ρουτίνα του. Πόσες ώρες κοιμάται αυτό το παιδί? Θα πρέπει να ελέγξουμε το σίδηρό του. Μήπως αυτό το παιδί τελικά έχει σιδηροπενία, οπότε γι' αυτό νιώθει τέτοια σωματική κόπωση. Μάλιστα. Άρα υπάρχουν διάφοροι παράγοντες που θα πρέπει να δούμε. Είναι μόνο σήμερα που το εκφράζει αυτό, ή είναι κάτι το οποίο το βλέπω σε μια μεγάλη χρονική περίοδο, οπότε θα πρέπει να με ανησυχήσει? Άρα λοιπόν, εξετάζουμε αν οι παράγοντες της κόπωσης είναι φυσικοί, φυσιολογικοί, και αν είναι έτσι τα πράγματα, το αφήνουμε να ξεκουραστεί και πάμε λίγο, το μεταθέτουμε λίγο χρονικά. Ακριβώς. Απλώς αντιλαμβάνομαι και η μαμά που μας έθεσε το ερώτημα ότι αν ένα παιδάκι, όπως λέτε και εσείς, έχει δραστηριότητες και αρχίζουν και περιορίζονται τα χρονικά περιθώρια, εκεί τι κάνουμε μετά και πώς είναι? Εκεί που βάζουμε προτεραιότητες και επιλογές πια. Θα πρέπει να δούμε ποιες από τις δραστηριότητες είναι αυτές που έχει επιλέξει το παιδί και ποιες έχει επιλέξει η μαμά ή ο μπαμπάς. Βασικό και αυτό. Έχει ένα ενδιαφέρον όμως, γιατί δεν σημαίνει ότι επειδή εμένα μου αρέσει η γυμναστική, υποχρεωτικά θα αρέσει η γυμναστική στο παιδί μου. Ή επειδή εμένα μου αρέσει να κάνω πιάνο μικρή και δεν έκανα, δεν μου το έφερε η τύχη, γίνε πιανίστα παιδί μου, να βγάλω το αποθυμένο μου. Ναι, κάπως έτσι. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Είπατε για την πρώτη και τη Δευτέρα Δημοτικού. Να πάμε στις λίγο μεγαλύτερες τάξεις. Ναι. Έχω μαμάδες, η κόρη μου πάει Τετάρτη Δημοτικού, πολλές φορές μου λένε διαβάζει μόνη της η κόρη σου. Και υπάρχουν παιδιά που η μαμά τα κατευθύνει. Αυτό είναι λάθος? Έπρεπε να κοπεί? Κοιτάξτε. Και πώς μαθαίνουμε μετά ένα παιδί που έχει μάθει με αυτόν τον τρόπο να απεξαρτηθεί? Σίγουρα καλό θα είναι, η ιδέα είναι το παιδί να διαβάζει μόνο του, να μελετά μόνο του. Θέλουμε το παιδί να νιώσει ανεξάρτητο, γιατί θα πιστεύει στον εαυτό του. Θα έχει μεγαλύτερη αυτοεκτίμηση το ίδιο, εφόσον επιτυχάνει πράγματα μόνο του. Εάν το παιδί είναι πάρα πολύ εξαρτημένο, κάτι συμβαίνει, κάτι γίνεται εδώ. Μήπως είναι ο χρόνος που η μητέρα λείπει.
Μήπως αναζητά τη μητέρα σαν βοηθό γιατί του λείπει, εργαζόμενη πάρα πολλές ώρες. Διεκδικεί τη σημασία της δηλαδή, Ακριβώς, μέσω του διαβάσματος. Ακριβώς. Οπότε να ζητώ τη μητέρα μου για φροντίδα. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι, είναι αυτό που σας είπα πριν. Δηλαδή, εξαρτάται, κάθε περίπτωση είναι μοναδική. Τώρα, εάν θέλω ένα παιδί το οποίο εγώ, σαν γονέας, έκανα το λάθος και καθόμουν συνέχεια δίπλα του και το πίεζα. Γιατί υπάρχει και αυτή η παράμετρος, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Ωραία. Σε περίπτωση λοιπόν, που εγώ, σαν γονιός, έκανα το παιδί μου να είναι εξαρτημένο από εμένα, αρχίζω και μένω σε μια διαδικασία όπου δίνω πολύ μικρά περιθώρια εργασίας, τα τοποθετώ σε χρόνο. Λέω λοιπόν, ξέρεις κάτι, για τόσο χρονικό διάστημα θα πρέπει να το έχεις ολοκληρώσει. Θα πάω μέχρι την κουζίνα, θα πάω μέχρι τον αδερφό σου, θα πάω, ξέρω εγώ, τέλος πάντων να κάνω κάτι ακόμα. Και θα έλθω να δω τι έχει γίνει τελικά, πώς έχουμε προχωρήσει. Τελευταία απορία. Το δέον γενέστε είναι να διαβάζει το παιδί μόνο του και μετά ο γονιός να το ελέγχει, ή ο γονιός από ένα σημείο και μετά δεν πρέπει καθόλου να ασχολείται? Το σημαντικό είναι κάποια στιγμή να το ελέγχεις. Έτσι. Σε μεγαλύτερες τάξεις, όταν μιλάω για έκτη δημοτικού, ο έλεγχος καθημερινά το θεωρώ ότι είναι ακραίος. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα θέματα, κάποια συγκεκριμένα μαθήματα, τα οποία το κάθε παιδί ξέρει ότι τον δυσκολεύουν ή ο γονέας ξέρει ότι τον δυσκολεύουν, οπότε εκεί ίσως να θέλει λίγο περισσότερο έλεγχο. Το κλειδί σε αυτή την ιστορία είναι πολύ σημαντική αν ο έλεγχος γίνεται με επιμονή του γονέα ή με πρόταση του παιδιού. Καλά κάνετε και επιμένετε σε αυτό. Έχει μεγάλη σημασία εδώ. Λοιπόν, αν το παιδί εκφράσει την ανάγκη της εξυπηρέτησης του γονέα στο να το βοηθήσει παρακάτω, το βλέπω λογικό να πάει να συμβάλλει ο γονέας. Αν ο γονιός όμως επιτακτικά επιμένει ότι εγώ πρέπει να σε ελέγξω γιατί δεν σου έχω εντός εισαγωγικών εμπιστοσύνη, έτσι, εκεί διαταράσσεται η σχέση μεταξύ γονέα και παιδιού. Το οποίο όσο μεγαλώνουμε και μπαίνουμε από την έκτη δημοτικού στην πρώτη γυμνασίου κτλ. Μπαίνουμε στην εφηβεία. Ναι, και νομίζω ότι εκεί το παιχνίδι χάνεται και δεν θα έχουμε μια ειλικρινή σχέση με το παιδί μας. Μάλιστα. Ανοίγετε πολλά ζητήματα. Να πω στους τηλεθεατές μας ότι θα τα λέμε. Ναι. Κάθε εβδομάδα, οπότε κάθε φορά, ανάλογα φίλες και φίλοι και με τα θέματα που εσείς μας προτείνετε, σαν γονείς και νομίζετε ότι θέλετε να τα ακούσετε από κάποιον ειδικό, εδώ με την κυρία Κιάμου θα σας βοηθάμε και θα τα αναλύει καλύτερα που ξέρει πιο καλά από εμάς. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση.